Αρχίζω, Σε να παίρνει. Τι είναι ρε. Δόλυμα, μισή ώρα. Αυτή πάνω είναι ρε. Έχουμε και οι δύο μισές αυτούς. Θυμάσαι. Το έχω αρχίσει ρε. Το έχω αρχίσει από τώρα για να... Εντάξει, εντάξει, άδερσα, δεν το λυκιό του μου ίσως μου. Νάτος, ανοίγει τα φώτα ο Μίτσος. Είδες που άνοιξε τα φώτα ο Μίτσος. Ο δεξιά είναι. Σαν κλενονιέρι καρτέρα, να κάτσω καλό. Είναι κάτι τώρα μαλάκα. Μαλάκα! Ζεις ακόμα!